Ήρθες να κάνεις το unboxing. Perfect Prep. Είναι μια τέλεια συσκευή της αγαπημένης μου εταιρείας Tommy Tippy. Το Perfect Prep είναι μια συσκευή η οποία μας λύνει τα χέρια. Τέρμα το βράσιμο του νερού. Τέρμα μπερό αν είναι στην κατάλληλη θερμοκρασία ή αν όχι. Τέρμα πάρα πολλά γενικά και πάμε να δούμε τι κάνει αυτό το Perfect Prep. Ανοίγω. Είχα ακούσει πάρα πολλά. Έχει οδηγίες χρήσης. Α, μας δίνει και δώρο ένα πιπερό καπάκι. Είναι ακριβώς σαν τη θηλή της μητέρας. Βουαλά! Πολύ ελαφρύ. Δείτε μια πάρα πολύ ωραία συσκευή. Είναι πολύ ελαφριά. Ομορφαίνει την κουζίνα μας. Μαύρο χρώμα, τρομερή, εξαιρετική. Αυτό εδώ πρέπει να μπαίνει σε πολλά σημεία. Αυτό είναι το φίλτρο. Πάρτε και λίγο καλέσαινα. Κρατάει όλα τα βακτήρια. Με αποτέλεσμα να μην χρειάζεται να βάζετε βρασμένο νερό. Μπορείτε να βάλετε απευθείας νερό βρύσης. Βάζω το δοχείο εδώ πέρα μέσα όπου μπαίνει το νερό. Βάλω καζέ και να φύγω να πάω στο εξοχικό μου. Τη δουλειά μου. Ακόμα και στο πάρκινγκ από ένα γάμο ρε παιδιά. Γιατί δεν πάει πουθενά χωρίς αυτά. Πουθενά όμως. Μόλις έχουμε ανοίξει το Perfect Prep. Έχω βάλει ένα λίτρο νερό. Δεν μπορείτε να δείτε αλλά θα σας δείξω εγώ. Αρχίζει το νεράκι και πέφτει η στάθμη του. Κρατάει όλα τα άλατα εδώ. Δεν χρειάζεται να είναι βρασμένο το νερό. Αυτό το φίλτρο πρέπει να το αλλάξουμε όταν μας βγάλει ένδειξη εδώ πέρα. Όχι μετά από κάποιο συγκεκριμένο διάστημα. Διότι ένας μπορεί να έχει δίδυμα. Εγώ μπορώ να ταΐζω 5 φορές τη μέρα. Ο άλλος να ταΐζει 15 και ο άλλος 2. Μετά την καθαριότητα που έχουμε κάνει, όπως είπε και η φίλη μου η Δανάη, η οποία μου δίνει οδηγίες για το τι θα πω, σερβίρουμε σε 2 λεπτά γάλα στο παιδί μας. Η καθαριότητα γίνεται μια πολύ μικρή διαδικασία. Εγώ έχω επιλέξει το Day and Night στο Perfect Prep, όπως έχουμε πει. Η διαδικασία είναι ως εξής. Εδώ πέρα ρυθμίζουμε τα OZ. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Το λιγότερο που μπορούμε να φτιάξουμε είναι 120 ml γάλα. Από 4 OZ μέχρι και 11 OZ, κάθε OZ που ανεβαίνουμε είναι συν 30 ml. Και οποιοδήποτε μπουκάλι και να έχουμε, είτε Dr. Brown, είτε Kiko, είτε Nook, είτε τη Tommy Tippy τα αγαπημένα, εδώ πέρα αριστερά γράφουν τα OZ. 4, όπως θα δούμε, τα 4 OZ είναι 120 ml, όπως και εδώ τα 4 OZ είναι 120 ml. Πάμε να δείξουμε τη διαδικασία, πώς σε 2 λεπτά μπορούμε να έχουμε γάλα για το παιδί μας. Πάμε στο μηχάνημα εδώ πέρα, τοποθετώ τη θήκη ανάλογα με το μπουκάλι που έχουμε και μου λέει να επιλέξω τα OZ. Εγώ έχω βάλει ήδη 4 OZ σκόνη και το βάζω εδώ πατώντας απλά μόνο ένα κουμπί. Add formula powder, μου το υπενθυμίζει. Please bottle on stand, βάζω το μπουκάλι μου και μου ρίχνει καυτό νερό στην αρχή. Αφού πέσει το καυτό νερό, δεν ξεχνάω ότι έχω αυτό εδώ πέρα το καπάκι, βγάζω, το κουμπώνω και το ανακατεύω ώστε να διαλυθεί η σκόνη μου σωστά. Και το μόνο που έχω να κάνω για να συνεχίσω τη διαδικασία είναι να ξαναπατήσω το κουμπάκι, να ρίξει το υπόλοιπο νερό και να το φέρει στη θερμοκρασία σώματος που θέλουμε. Η διαδικασία έχει τελειώσει και εδώ πέρα θα δούμε ότι έχουμε 120 ml νερό. Με την περιεκτικότητα της σκόνης θα έχουμε και λίγο παραπάνω. Αυτό μη σας τρομάζει, 120 ml νερό θέλουμε. Οπότε βάζουμε τη θηλή μας εδώ πέρα και ταΐζουμε κατευθείαν το παιδάκι μας. Αυτό είναι η διαδικασία 2 λεπτών και όχι παραπάνω. Οπότε το μόνο που έχω να κάνω είναι να σας κάνω ένα giveaway το οποίο έρχεται σύντομα στο προφίλ μου, σε συνεργασία με την Tommy Tippy και την Boutique Bebe. Είναι δώρο από την Καλέσσενα προς όλους εσάς με πάρα πολύ αγάπη και εννοείται ότι είμαστε δίπλα σας για οτιδήποτε χρειαστείτε, σετάρισμα και το πώς δουλεύει το συγκεκριμένο μηχάνημα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μπήκατε στη διαδικασία και παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Για άλλη μια φορά σας λύνω τα χέρια και σας δίνω λύσεις που κανείς άλλος δεν θα σας δώσει.